Ακούγονται χτύποι στον τάφο του Αγίου Νεκταρίου στην Αίγινα. Ένα συγκλονιστικό και διαρκές θαύμα. Το μοναστήρι της Αγίας Τριάδας Αγίου Νεκταρίου, το οποίο ο Άγιος ξεκίνησε να αναστηλώνει το 1904, αποτελεί ένα από τα σημαντικότερα προσκυνήματα της χώρας. Πλήθη λαού σειραίων από την Ελλάδα και όλο τον κόσμο για να προσκυνήσουν ευλαβικά το μέρος που έζησε ο Άγιος για 12 συναπτά έτη, από το 1908 έως το 1920 όπου κοιμήθηκε. Κοντά στο ναό της Αγίας Τριάδας που θεμελίωσε ο ίδιος και εγκαινιάστηκε στις 2 Ιουνίου του 1908, βρίσκεται ένα εκκλησάκι με τον τάφο που αναπαύεται ο Άγιος. Δεν θα ήταν υπερβολή να πούμε πως ένας ωκεανός από ανθρώπινο πόνο, στεναχώριες, προβλήματα, ανησυχίες, αρρώστιες και άλλα για δεκαετίες χτυπά με τα ταραγμένα κύματά του πάνω σε αυτόν τον ουράνιο και θαυματουργό τάφο, που βρίσκεται το ιερό λείψανο του Αγίου και έχει βρει τη γαλήνη και τη γιατριά θαυματουργικός. Και τώρα που το ενδιαφέρον του κόσμου για τον Άγιο έχει εκτοξευθεί λόγω της υπέροχης ταινίας «Ο άνθρωπος του Θεού», αξίζει να αναφέρουμε και ένα άλλο διαρκές θαύμα που συντελείται στον τάφο του και συγκλονίζει. Πολλοί χριστιανοί το γνωρίζουν και το έχουν διαπιστώσει διαζώσεις, αλλά στο ευρύ κοινό ίσως δεν είναι και τόσο γνωστό. Ο Άγιος Νεκτάριος χτυπά τη ράβδο του στον τάφο του, καθότι δεν υφίσταται θάνατος για την Ορθοδοξία, αφού καταπατήθηκε θριαμβευτικά από τον Χριστό. Θανάτω θάνατον πατήσας. Ο ολοζώντανος και θαυματουργός Νεκτάριος επικοινωνεί με τους προσκυνητές με έναν ιδιότυπο και μοναδικό τρόπο. Εκατοντάδες πιστοί καθημερινά ακουμπούν το αυτί του στον τάφο του Αγίου και ακούν τον κτύπο της ράβδου του. Κάτι που μπορώ να επιβεβαιώσω και προσωπικά, όταν πριν αρκετά χρόνια βρέθηκα εκεί και άκουσα με τα ίδια μου τα αυτιά τον χαρακτηριστικό υπόκοφο ήχο που ακούγεται ανατακτά χρονικά διαστήματα και θυμίζει ακριβώς τον ήχο μιας ράβδου που χτυπά το έδαφος. Πρόκειται για ακόμα ένα υπερφυσικό φαινόμενο από το πλήθος θαυμάτων που συμβαίνουν στην Ορθοδοξία διαχρονικά και μας αποδεικνύουν την ύπαρξη ενός πνευματικού κόσμου πέρα από τη φθορά της ύλης και του θανάτου, μακριά από τη θανατήλια, όπως έλεγε τόσο ωραία ο Άγιος Προφύριος. Χιλιάδες χριστιανών επιβεβαιώνουν το θαυμαστό φαινόμενο, χωρίς αυτό να σημαίνει πως οποιοσδήποτε βάλει το αυτί του στον τάφο του Αγίου οπωσδήποτε θα ακούσει και τους κτύπους. Αφού αυτό, όπως συμβαίνει και με πολλά θαύματα της Ορθοδοξίας άλλωστε, εξαρτάται από την προαίρεση του πιστού, την πρόνοια του Θεού και την προθυμία του Αγίου. Άλλωστε, τα θαύματα είναι αλλοιώσεις της πραγματικότητας, που υπάγονται στη σφαίρα του πνεύματος και πάνω απ' όλα απευθύνονται σε ψυχές. Οι μαρτυρίες όμως είναι τόσες πολλές, που οι γνωστές αχλαμάρες περί αυθυποβολής που χρησιμοποιούνται κατά κόρον από απίστους αυτομάτως κρίνονται γραφικές. Ο κτύπος της ράβδου του Αγίου Νεκταρίου είναι ένα διαρκές μήνυμα με πολλαπλές ερμηνείες. Τι σημαίνει το κτύπημα της ράβδου? Κατά μία έννοια, ο Άγιος Νεκτάριος δηλώνει την παρουσία του. Μας υπενθυμίζει πως δεν έφυγε ποτέ. Βρίσκεται εδώ, δίπλα μας, ανάμεσά μας. Φύλακα σωμάτων και ψυχών με αναρρύθμιτα θαύματα και μαρτυρίες που θα χρειαζόντουσαν βιβλιοθήκες ολόκληρες για να χωρέσουν. Αρκεί μια επίσκεψη στο μοναστήρι της Αίγινας ή στο άλλο μεγάλο προσκύνημα στον Άγιο Νεκτάριο, στην Καμάριζα Λαβρίου, για να ρίξει κάποιος μια ματιά στο βουνό εκπληρωμένων ταμάτων από ανθρώπους που έζησαν συγκλονιστικά θαύματα που τους άλλαξαν τη ζωή. Κατά άλλη ερμηνεία, ο διαρκής κτύπος είναι ένα κατάπαυστο μήνυμα αφύπνισης. Αφυπνιστείτε, ξυπνήστε, στρέψτε το βλέμμα σας προς τον ουρανό. Είναι σαν να μας λέει ο Άγιος, βλέποντας τα χάλια της εποχής μας. Από μία άλλη οπτική, είναι ένα θαύμα που πράττει ο Άγιος για να προβληματίσει καλοπροαίρετες ψυχές που βρίσκονται χαμένες στην ομίχλη της αθείας ή της αίρεσης. Χτυπά την ποιηματορική ράβδο του και δείχνει το δρόμο προς το φως, την έξοδο από την πνευματική σκότηση, την απαλλαγή από την πλάνη. Γράψτε μας στα σχόλια πόσοι από εσάς έχετε επισκεφθεί τον Άγιο Νεκτάριο Αιγίνης και αν έχετε ακούσει χτύπους στον τάφο του. Την ευλογία του να έχουμε.